Γεια σας φίλοι μου! Καλώς ήρθατε στο κανάλι μου! Σήμερα θα φτιάξουμε άλλη μια συνταγή πολύ νόστιμη και ωραία. Είναι κεφτεδάκια με πράσα. Μου αρέσουν πάρα πολύ τα πράσα. Θα κάνουμε πρώτα τα κεφτεδάκια και μετά θα σοτάρουμε τα πράσα. Θα σας δείξω λίγο τα υλικά που θα βάλουμε στα κεφτεδάκια. Έχουμε μισό κιλό κιμά, ανάμεικτο, χοιρινό και μοσχαρίσιο. Μέσα σε αυτό θα βάλουμε ένα αυγό, θα βάλουμε ένα κρεμμύδι ψιλοκομμένο με μια σκελίδα σκόρδο λιωμένη. Θα βάλουμε λίγο ελαιόλαδο, λίγο ξύδι, λοιπόν, ξεκινάμε τα μπαχαρικά μας. Αλάτι. Πιπέρι. Καπνιστή πάπρικα ή πάπρικα γλυκιά, ό,τι θέλετε. Ρίγανη. Κίμινο, όχι πολύ, έτσι για το άρωμα. Θα ανακατέψουμε πρώτα αυτό και μετά θα βάλουμε το ψωμάκι μας. Σπάσει και το αυγουλάκι. Λοιπόν, και θα βάλουμε και 2 φέτες ψωμί. Τις έχω βάλει κάτω από το νερό, τις έχω στραγγίξει. Μπορείτε και φρυγανιά τριμμένη, αν θέλετε. Και πάω να φέρω και λίγο μαϊντανό από την κατάψυξη, να πληθώ. Να βάλουμε και λίγο μαϊντανό, που ταιριάζει. Μάλιστα. Τέλεια. Πάμε πίσω στην κατάψυξη. Ανακατεύουμε και λίγο με το μαϊντανό. Λοιπόν, ο κιμάς είναι έτοιμος. Θα φτιάξουμε μικρά κεφτεδάκια, όχι πολύ μεγάλα, για να ξεροψηθούν κιόλας ωραία. Και θα τα πανάρουμε πάνω σε τριμμένη φρυγανιά. Θα φτιάχνουμε μικρά κεφτεδάκια και θα τα βουτάμε στη τριμμένη φρυγανιά και θα τα βάζουμε σε μια πιατέλα. Λοιπόν, έχουμε πανάρει τα κεφτεδάκια μας με τριμμένη φρυγανιά και είναι έτοιμα να τα τηγανίσουμε. Πάμε να τα τηγανίσουμε για να σοτάρουμε και τα πράσα μας. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι να τηγανίσουμε τα κεφτεδάκια μας. Έχουμε βάλει σε ένα κατσαρολάκι λάδι, σπορέλαιο, να κάψει καλά για να μπορέσουμε να τηγανίσουμε τα κεφτεδάκια μας. Λοιπόν, τα κεφτεδάκια με πράσα είναι ένα πολύ γευστικό πιάτο. Εγώ το λέω και κυριακάτικο πιάτο. Μόλις σοτάρουμε και τα πράσα με τα κρεμμυδάκια και γλυκίσουν και όλα τα πράσα μαζί με το κεφτεδάκι συνδυάζεται πάρα πολύ ωραία. Θα σας δείξω και ένα μυστικό που έχει αυτή η συνταγή μετά, αφού κάνουμε και τα κεφτεδάκια, τα οποία τα κάνει ακόμα πιο νόστιμα.
Τώρα που τελείωσες, τώρα θα ψηλάσει. Λοιπόν, αφού γλιτώσαμε το κάψιμο, έχουμε κάνει τα κεφτεδάκια μας, τα έχουμε τηγανίσει και τώρα πάμε να φτιάξουμε τα πράσα μας. Λοιπόν, ανοίγουμε σε ένα βαθύ τηγανάκι, θα φτιάξουμε τα πράσα μας. Το μυστικό που σας έλεγα είναι αυτό που τα κάνει πολύ γευστικό αυτό το φαγητό, είναι ότι με το λάδι που τηγανίσαμε τους κεφτέδες, με αυτό θα φτιάξουμε τα πράσα. Έτσι θα πάρει και γεύση από το κεφτέ και θα γίνει πάρα πολύ νόστιμο. Θα βάλουμε λίγη ποσότητα, όχι όλο το λάδι φυσικά που τηγανίσαμε, με μια κουτάλα θα πάρετε και θα βάλετε μέσα στο τηγανάκι σας. Ωραία. 2 κουταλιές είναι αρκετές. Και τώρα θα βάλουμε τα πράσα μας. Έχω κόψει εδώ εγώ 4 τουλάχιστον πράσα είναι. 5 είναι. 5 πράσα έχω κόψει. Τα έχω ψιλοκόψει. Αυτά θα τα βάλουμε τώρα στο τηγανάκι. Θα σοταριστούν. Ωραία. Κοιτάξτε τι πολλά που είναι. Όμως μόλις αρχίζουν να σοτάρονται θα πέσει ο όγκος τους. Θα βάλουμε λίγο ζάχαρη όπως σας έχω ξαναπεί στα πράσα για να βοηθήσουμε στο σοτάρισμα και θα περιμένουμε να αρχίσουν να σοτάρονται για να μικραίνει και ο όγκος τους. Τα πράσα μας άρχισαν να σοτάρονται και να μικραίνει ο όγκος του, ήδη σε 5 λεπτά έχει κατέβει πιο κάτω. Τώρα έχουμε ένα κρεμμύδι, ξέρω, ψιλοκομμένο, θα το ρίξουμε και αυτό μέσα με τα πράσα. Και θα βάλουμε και μισό ποτηράκι του κρασιού νεράκι. Τώρα θα τα αφήσουμε να βράσουν τουλάχιστον 15 λεπτάκια και στο τέλος θα βάλουμε μπαχαρικά. Έχουν περάσει 10 λεπτάκια, έχουν σοταριστεί αρκετά και έχουν μαραθεί πολύ τα πράσα μου. Θα βάλουμε αλάτι, που δεν βάλαμε καθόλου εδώ, πιπεράκι, και λίγη πάπρικα. Ωραία. Θα αφήσουμε άλλα 5 λεπτάκια και τα πράσα μας είναι έτοιμα. Αυτό το καταπληκτικό φαγητό κεφτεδάκια με πράσα είναι έτοιμο τόσο γρήγορα, πανεύκολα. Τώρα μη σας λέω, δηλαδή πρέπει αντικειμενικά και μόνο, είναι πολύ λαχταριστό. Να σας το δείξω. Κοιτάξτε εδώ πέρα τα κεφτεδάκια. Αχ, πολύ ωραίο. Θα το δοκιμάσω. Μαζί με κεφτεδάκι, να κόψω και λίγο κεφτεδάκι. Παιδιά, είναι καταπληκτικό. Και τα κεφτεδάκια μας, πάρα πολύ ωραία. Τα πράσα έχουν καραμελώσει. Είναι πολύ νόστιμα γιατί βάλαμε το λαδάκι από τα κεφτεδάκια. Είναι καταπληκτικά. Είναι φοβερό πιάτο. Γι' αυτό και στην αρχή σας είπα, είναι κυριακάτικο πιάτο. Θεωρώ ότι είναι λίγα τα υλικά του για κυριακάτικο πιάτο. Έγινε όμως πάρα πολύ γρήγορα. Δηλαδή σε ούτε 45 λεπτά είχαμε έτοιμο φαγητό. Να το φτιάξετε, να μου πείτε τις εντυπώσεις σας, αν σας άρεσε. Να κάνετε ένα like και ένα sub στο κανάλι μου, να πατήσετε και το κουδουνάκι να σας έρχονται ειδοποιήσεις, να μαγειρεύετε συνέχεια, να αγαπάτε αυτό που κάνετε και εμείς θα τα πούμε σε μια άλλη συνταγή. Γεια σας φίλοι μου!